Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χατσαπούρι, έτσι θα το φτιάξουμε σε μικρά ατομικά κομμάτια για να μπορείτε να φάτε όλοι και όλες, για να μην κάθεστε να κόβετε. Γίνεται πεντανόστιμο και είναι πανεύκολο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως λέω σε όλα μου τα βίντεο, όσες κυρίες κύριοι έχουν κουζινομηχανή μπορούν να το κάνουν στο μίξερ τους. Αν όχι, μπορείτε να το κάνετε στο χέρι. Ένα ζύμα θέλουμε 3-4 λεπτά. Τίποτα άλλο, έτσι. Όπως και στο μίξερ, το ίδιο θα γίνει και με το χέρι. Οπότε μην αγχωθείτε που βλέπετε κάδο. Λοιπόν, μία κούπα γάλα χλιαρό. Είναι 250 γραμμάρια. Μία κουταλιά του γλυκού ζάχαρη, 7 γραμμάρια. Ένα φακελάκι ξερή μαγιά. Ανακατεύω να διαλυθεί η μαγιά, δεν χρειάζεται ενεργοποίηση. Θα βάλουμε το αλεύρι μας. 30 γραμμάρια καλαμποκέλαιο, είναι 2 κουταλιές της σούπας, 1 με 2 κουταλιές του γλυκού αλάτι, είναι 10 γραμμάρια, ένα αυγό, μισή συσκευασία γιαούρτι, είναι 100 γραμμάρια ή 1, 2, 3 κουταλιές της σούπας. Έτσι, 100 γραμμάρια. Όπως βλέπετε μπήκαν τα υλικά όλα μέσα στον κάδο, είτε σε ένα μπολ που θα το βάλετε αν δεν έχετε μίξερ, και θα το χτυπήσουμε για 2-3 λεπτά να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Η ζύμη μου είναι έτοιμη. Επειδή δεν θυμάμαι αν σας είπα το αλεύρι, το αλεύρι μου είναι 4 κούπες, 600 γραμμάρια. Εντάξει. Αν και όλα μου τα υλικά τα γράφω αναλυτικά πάντα στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Το ζυμάρι μου είναι αυτό. Είναι ένα ζυμάρι που κολλάει λίγο στα χέρια, όμως όταν θα ξεκινήσει να φουσκώνει, έτσι θα αλλάξει και η υφή. Λοιπόν, το βάζουμε μέσα, το σκεπάζουμε με ένα πανάκι και το αφήνουμε μισή ωρίτσα, 40 λεπτά. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Το ξεφουσκώνουμε, το ζυγίζουμε και κόβουμε ανάλογα πόσα κομμάτια θέλουμε, έτσι. Εγώ θα κόψω 6 κομμάτια. Λοιπόν, έκοψα 6 κομμάτια. Και πάμε τώρα. Λίγο αλεύρι στον πάγκο. Και λίγο από πάνω. Ανοίγουμε. Αφήνουμε λίγο στην άκρη να ξεκουραστεί για να ανοίξει καλύτερα λόγω της μαγιάς. Λίγο αλεύρι στον πάγκο. Δηλαδή θα ανοίγετε τα 3 πρώτα, θα ανοίξετε και μετά θα κάνουμε το τελειωτικό άνοιγμα. Βλέπετε, το αφήνετε να ξεκουραστεί λίγο η ζύμη και ξανά. Αλευράκι, αφήνουμε στην άκρη. Θα πάρουμε το πρώτο. Του δώσαμε χρόνο, ξεκουράστηκε. Πάμε να το ανοίξουμε. Εδώ έχω γκούντα τριμμένο, μπορείτε να βάλετε μοτσαρέλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι τυρί θέλετε, το οποίο όμως να λιώνει, έτσι, αυτό μας ενδιαφέρει. Θα πάρετε μία χουφτίτσα. Και κλείνουμε. Ωραία. Μαζεύουμε εδώ. Να κλείσει καλά, μας ενδιαφέρει. Βλέπετε, έχει κλείσει. Με το άνοιγμα που θα κάνουμε τώρα με τον πλάστη θα κλείσει ακόμα καλύτερα.
Έτσι. Με ένα ξύλο κάνουμε μία τρύπα για να φύγει τυχόν αέρας που μπορεί να έχει μέσα. Ωραία. Και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Το βάζουμε στο ταψί και πάμε να φτιάξουμε το άλλο. Εάν δείτε, ανοίγει και με το χέρι. Παίρνω μία χούφτα τυράκι. Κάνουμε μία τρύπα. Το βάζουμε και αυτό στο ταψί μας. Θα συνεχίσω τη διαδικασία έτσι ακριβώς όπως έκανα και αυτά τα δύο. Αυτά τα αφήσαμε, είναι τα πρώτα, ξεκουράστηκαν. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα σπάσω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό. Ανακατεύω. Αλήφω. Θα πάρω λίγο τυράκι. Το ίδιο θα κάνω και με το άλλο. Περιμένουμε να ζεσταθεί ο φούρνος, να σβήσει το λαμπάκι του. Δεν θα ξεχάσετε να μου κάνετε μία τρυπούλα στη μέση. Και θα ψήσουμε 30 λεπτά, λίγο παραπάνω. Θα το δούμε. Τα πρώτα μας είναι έτοιμα. Χρόνος ψησίματος όπως σας είπα 30 λεπτά. Εάν δεν θέλετε να σας πάρει πάρα πολύ χρώμα από πάνω, μπορείτε μετά τα 20 λεπτά να ανοίξετε και να βάλετε μία λαδόκολλα και θα σας βγούνε έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο.